προβάλλε. Έλα να σου πω λίγο, ρε φίλε. Να, πάρε αυτά για τον κόπο σου. Τώρα δοκίσεις. Τι με πέρασες για κανένα βουλευτή της εκκλησίας του Δήμου? Για κανένα γιατρουδάκι στα ιατρία του Ασκληπιού? Εγώ είμαι Θεός και τους σέβομαι τους όρκους που έχω δώσει. Θα δω τι μπορώ να κάνω. Αυτός είσαι. Δεν πάω πουθενά. Δεν πεθαίνω σου λέω. Θέλω ένα δικηγόρο μου. Ράζω με το διαπάρ το χαμπάρι. Ό,τι ήταν να ζήσεις το έτσι. Πάμε, δεν είναι κι άλλο. Σε παρακαλώ, Θεόλη μου, θα σου κάνω ό,τι θέλεις. Θα είμαι το δεξί σου χέρι. Ό,τι ζητήσεις θα το έχεις. Θεός είμαι, όλα τα έχω. Σε παρακαλώ, ξαναστείλαμε στη ζωή. Έστω και σαν δούλο στα αρχαία του λαμπρού να σπάω πέτρες. Κάνε μην ανησυχείς. Δεν θα πέτρες θα σπάσω. Δεν θα πέτρες τώρα. Αχ, κύριε Ερμή, Θεούλη μου. Έχετε κάνει λάθος. Το αδερφό μου θέλατε να πάρετε. Είμαστε επίθυμοι. Δεν κάνουν λάθος τα κοιτάπια του κάτω κόσμο. Μα μοιάζουμε σαν δύο σταγόνες νερά. Είμαστε επίθυμοι, σου λέω. Δεν είναι πάρα στην κυδροχώη. Μισό λεπτό να πάω πάνω να λυθεί η παρεξήγηση. Ο αδερφός σου θα πεθάνει σε 40 χρόνια. Σε 40 χρόνια δεν γίνεται το χωρισμό στη μέση, 20 εγώ, 20 εγώ. Δεν είναι δυνατόν. Έλα. Πω, τι έπαθα. Τι έγινε, τι δράμασες πάλι εσύ? Πάνω στην ανακοπή, ξέχασε το φάει στο φούρνο. Θα γυρίσει ο άντρας μου το μεσημέρι κουρασμένος από τη δουλειά, δεν θα βρει τίποτα να φάει. Κάτι θα πει, δεν πειράζει. Μα δεν έχω τίποτα στο σπίτι. Θα φάει κόλλημα. Τι έγινε, τι πλάκα που έχει, τι έχει πλάκα ρε ανθρωπέ μου? Έχω πάθει νεκροφάνεια. Και τι θα γίνει παρακάτω? Κοίτα, λογικά, από στιγμή σε στιγμή θα εξαφανιστώ και θα εμφανιστώ πάλι στο σπίτι μου. Καλά, περίμενε. Με το ένα, με το δύο, με το δύο. Τσα! Δεν είναι δυνατόν. Κι όμως πέθανες κανονικά αυτή τη φορά, δεν είναι νεκροφάνεια. Πόσο πρέπει να πει. Μέχρι την τελευταία παρουσία. Πότε είναι αυτό. Μετά το Χριστό. Ρε καλώς τον Ερμή. Τι κάνουν τα καμάτια του κάτω κόσμου, τι κάνουν οι κοινικοί μου? Φιλοσοφία. Μάλιστα, λίμωνα σε εμάς που έχουμε βγάλει ξέρα. Λοιπόν, πάω να παραλάβω το καινούργιο εμπόρευμα. Είναι όλοι άρτια αριστέντες και τους πάω στο δικαστήριο. Αντίο.